Είμαι η Στέλλα, γνώρισα την Καρολίνα μέσα από την ολιστική μου γιατρό, η οποία με παρέπεσε σε αυτήν. Ταλαιπωριόμουν από γυναικολογικές αιμορραγίες, οι οποίες δεν σταματούσαν. Είχα κάνει 3 χειρουργία και με την ολιστικό είχα πάρει και διάφορα σκευάσματα. Δεν είχε βρεθεί η λύση και έφτασα στην Καρολίνα προκειμένου να βρούμε μια λύση στο πρόβλημα. Συν το χρόνο, όντως το πρόβλημα λύθηκε των αιμορραγιών, ήταν αυτό που σταμάτησε πρώτα και στη συνέχεια σιγά σιγά ανακάλυψα με την τελευταία επίσκεψη στο γυναικολόγο ότι λύθηκε και η ρίζα του προβλήματος και όχι μόνο το σύμπτωμα που ήταν οι αιμορραγίες. Μέσα από την θεραπεία με την Καρολίνα βλέπω τις αλλαγές σε εμένα, οι οποίες είναι βαθιές και δεν σχετίζονται με τις αλλαγές που είχα δει στην ψυχοθεραπεία αντίστοιχα και με έχει βοηθήσει να αντιμετωπίσω αποτελεσματικά και προβλήματα υγείας που είχα.